Έτοιμοι. Ναι. Καταρχάς να σας ευχαριστήσω που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας. Το θέμα για το οποίο σας καλέσαμε είναι η επίσκεψη στην πόλη μας κινητής μονάδας μαστογραφίας στις 25 και 26 του τρέχοντος μήνα. Είναι μια παροχή που θέλουμε να δώσουμε προς τις κατοίκους της περιοχής μας σε συνεργασία του Δήμου μαζί με την Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδος. Όπως γνωρίζετε, ο καρκίνος του μαστού είναι μια μορφή καρκίνου που είναι από τις πιο διαδεδομένες, αλλά και από αυτές που αντιμετωπίζονται με μεγαλύτερη επιτυχία, με την προϋπόθεση φυσικά να υπάρχει έγκαιρη διάγνωση. Σε αυτήν λοιπόν την έγκαιρη διάγνωση, προσπαθώντας να συμβάλλουμε, οργανώνουμε αυτήν τη δυνατότητα διενέργειας μαστογραφίας σε γυναίκες κατοίκους της περιοχής μας. Νομίζω ότι ο στόχος ο οποίος υπάρχει είναι να αντιμετωπιστεί πλήρως αυτή η μορφή του καρκίνου και φαίνεται ότι αυτό είναι εφικτό και όπως είπα αυτό για να γίνει μια από τις προϋποθέσεις είναι η έγκαιρη διάγνωση φυσικά και με την πρόοδο της επιστήμης η οποία αντιμετωπίζει αυτή τη μορφή του καρκίνου με πιο πετυχημένο τρόπο από ό,τι στο παρελθόν. Έτσι λοιπόν το διάστημα το συγκεκριμένο κινητή μονάδα της Ελληνικής Αντικαρκινικής Εταιρείας θα βρίσκεται στην περιοχή μας, στην περιοχή του Κολυμβητηρίου, όπου θα γίνουν οι εξετάσεις σε έναν αριθμό γυναικών της περιοχής μας, που περίπου θα είναι γύρω στις 100 γυναίκες. Θέλω κλείνοντας να ευχαριστήσω την Ελληνική Αντικαρκινική Εταιρεία και την Κεντρική Ένωση Δήμων για τη συνεργασία που έχουμε, προκειμένου να βοηθήσουμε κι εμείς ελάχιστα στην αντιμετώπιση αυτού του δύσκολου ζητήματος που αφορά τον καρκίνο και ειδικότερα τον καρκίνο του μαστού. Είναι εδώ μαζί μου ως μέλος της Επιτροπής Υγείας της Κεντρικής Ένωσης Δήμων η κυρία Κρυσταλίδου, με την οποία συνεργαζόμαστε για να γίνει αυτή η δράση και η οποία θα ενημερώσει για τις λεπτομέρειες. Ωραία. Το πρόγραμμα δωρεάν μαστογραφικού ελέγχου υλοποιείται εδώ και κάποια χρόνια από την Ελληνική Αντικαρκινική Εταιρεία σε συνεργασία με την ΕΚΕΔΕ και τους Δήμους της χώρας όπως ανέφερε νωρίτερα και ο Δήμαρχος. Ο προγραμματισμός γίνεται από την Επιτροπή Υγείας της ΚΕΔΕ στην οποία και συμμετέχω. Όταν λοιπόν ξεκίνησε ο προγραμματισμός για το 2018, ενημέρωσα τον Δήμαρχο που αμέσως ανταποκρίθηκε θετικά, υπέβαλε ο Δήμος μας την αίτηση και φυσικά έγινε δεκτή και εντάχθηκε και η ορδέα στον προγραμματισμό του 2018. Φτάνουμε λοιπόν στο σήμερα και έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε και εμείς ως Δήμος την κινητή μονάδα μαστογραφίας της Ελληνικής Αντικαρκινικής Εταιρείας 25 και 26 Σεπτεμβρίου. Στόχος του προγράμματος είναι να καλύψει τις γυναίκες που δεν έχουν τη δυνατότητα να κάνουν μαστογραφία ούτε στο Μποδοσάκιο που έχει έναν πολύ καλό και σύγχρονο μαστογράφο αλλά ούτε και σε κάποιο ιδιωτικό κέντρο. Γι' αυτό απευθυνόμαστε κυρίως σε ανασφάλιστες γυναίκες της περιοχής μας ηλικίας από 40 μέχρι 70 χρονών που να μην έχουν κάνει μαστογραφία το τελευταίο 12 μήνο, να μην έχουν κάνει αισθητική επέμβαση στο στήθος τους και να μην έχουν εμεινορήσει 3 μέρες πριν και 5 μέρες μετά τη μαστογραφία. Η διαδικασία που θα ακολουθηθεί είναι η εξής. Στις 17 Σεπτέμβρη θα ανοίξει η γραμμή εδώ στο Δήμο. Το τηλέφωνο είναι το 246-33-50-104. Από τις 17 Σεπτέμβρη, λοιπόν, όσες ενδιαφερόμενες θέλουν να κάνουν μαστογραφία μπορούν να καλούν σε αυτό το τηλέφωνο από τις 9 έως τη 1 το μεσημέρι για να δηλώσουν συμμετοχή, απλά δίνοντας το όνομά τους και το τηλέφωνό τους. Δυστυχώς είναι περιορισμένος ο αριθμός των μαστογραφιών, είναι 100 αυτές οι μαστογραφίες που θα γίνουν, αυτό ορίζει και το πρωτόκολλο για να είμαστε σωστοί όσον αφορά το τεχνικό κομμάτι. 50 λοιπόν τη μία μέρα και 50 την άλλη, από τις 9 το πρωί μέχρι τις 5 το απόγευμα.